στο σπίτι μου πολλά χρόνια πριν. Ο πατέρα μου έχει μιλήσει τότε λίγο ελληνικά. Λίγα. Και μετά ήταν μια τύχη μου που δουλέψαμε με ένα θεάτρο στην Αθήνα που βάζαμε ένα παράσταση Λυσιστράτα. Εγώ είμαι εθνικής καταγωγής, είμαι από το Αργυρόκαστρο, η πιο κοντινή περιοχή, από τα μέρη της Δερόπολης. Είμαι μηχανολόγος, μηχανικός, το επάγγελμά μου. Παράλληλα όμως είμαι και ηθοποιός στο επαγγελματικό θέατρο του Φίερη, που δούλεψα κάπου 40 χρόνια, τώρα συνταξιούχος. Ακόμα συνεχάω να έρχομαι στα φεστιβάλ, γιατί το μικρόβιο είναι μέσα και μ' αρέσει, και έτσι η ζωή συνεχάει χαρούμενη. Πού έμαθα? Το μάθαμε τότε, δηλαδή σε ένα μισή μήνα που εμείς δουλέψαμε μαζί, έπρεπε να μάθω πολύ καλά ελληνικά, γιατί θα ήθελα το ρόλο μου. Έμαθα με το βιβλίο λίγο, μετά με τα φίλοι μας που είμαστε όλοι, και είμαι πολύ ευχαριστημένος γιατί μου αρέσει αυτό το γλώσσα πάρα πολύ. Μια κομμωδία, αδέρφια και συμφέροντα. Και ο δραματούργος, δεν ξέρω πώς το λέει, ο δραματούργος ήταν Κρίστοφ Λόκη από Κόριτσα, που εγγράφει στην 1967-68, το εγγράψει. Είναι μια οικογένεια που είναι πολύ φτωχιά. Και έχει ο άντρας του σπίτι, έχει έναν αδελφός που είναι στην Αμερική, αλλά έχει 18-19 χρόνια που έχει φύγει και δεν έχει έρθει και είναι πλούσιος. Ξέρουν όλοι που είναι πλούσιος. Και έρχεται στη Κόριτσα τότε και έρχεται και αυτός το φτωχός, πώς το λέγεται, λέει τώρα θα είμαι πλούσιος και εγώ, επειδή ήρθε ο αδερφός μου που είναι πλούσιος. Ο Αλβάνο-Αμερικάνος που ήρθε τώρα, αυτό είναι το, λέει, εντάξει, λέει, θα φορέσω, το λέτε, δεν θυμάμαι αυτό, το φορέσω ένα κάτι σαν φτωχός, να βλέπω ότι ο αδερφός μου και η οικογένεια του αδερφός μου θα μου θέλουν σαν αδερφός ή για το πλούσος μου, για τα λεφτά μου. Αυτό ήταν τώρα το παιχνίδι που έκανε αυτός. We learned that it's not important about money or what people live in America, but just love your family, your uncle, your brother, etc. Because in the family you can find everything. Don't look everywhere like in America in money or whatever, but look inside your family, inside your uncle, your mom, your brother. There is your happiness, there is everything. Αλλά αυτό που μου αρέσει πάρα πολύ ήταν ότι μας ακούνε με τέτοια κέφι και το βλέπανε με τέτοια κέφι το κομμωδία μας και δεν ξέρω, εμείς ήμασταν χαρούμενοι με αυτό που μας είδανε και μας ηθοποιούσαν και ραχωτούσαν. Ναι. Και η λογοτεχνία πιάνει τα αισθήματα του ανθρώπου. Βλέπεις θέατρο, μπορεί να γελάσεις, που είναι εύκολο, αλλά μπορεί και να κλάψεις. Και νομίζω ο καιρός που ζούμε τώρα με τους μετανάστες, οι περισσότεροι κλαίνε. Γιατί τους έρχεται κρίμα, τι τραβάει αυτός ο κόσμος στην Ευρώπη και στα σύνορα. Και εγώ νομίζω ότι κάνει κάτι
Δηλαδή βοηθάει για τον κόσμο να πάρουν μέρος πιο περισσότερο, να βοηθήσουν αυτή την κατάσταση να αλλάξει, να λυθεί. We all know that theater shows the best possible situation if the story ends well. So I would say a 7, because here in Albania we all love our family, we support each other. However, even if someone is poor or rich, we always support each other, so I think I'd give a 7. And you? You agree? At the same time, I would give a 6. Εμένα, ο καιρός που είναι μικρός και συνέχισα τη ζωή μου, δεν με αναγκάσε να γίνω μετανάστης. Η μόνη μετανάστευση που θα έκανα είναι να πήγαινα από τη μητριά μου Αλβανία στη μάνα μου Ελλάδα. Αυτό δεν το έκανα. Πήγα, όχι πως δεν πήγα, αλλά δεν το σκέφτηκα, γιατί όσο γνωρίζουμε στην Αλβανία και τη δουλειά που είχε κάνει εγώ 40 χρόνια, η εκτίμηση και ο σεβασμός του κόσμου είναι τόσο μεγάλος που εμένα με ικανοποιεί. Αυτό δεν θα το είχατε ποτέ στην Ελλάδα αν ήμουν και συνέχαγα και έκουβα και το δρόμο της Ιτοπίας. Τώρα, για μετανάστη να πω κάτι. Ο πατέρας μου είχε μεταναστεύσει στην Κωνσταντινούπολη. Στην Κωνσταντινούπολη, 17 χρονών, γιατί έμεινε ορφανός χωρίς πατέρα. Μετά τον έδιωξανε τον καιρό της και έρθε στη Θεσσαλονίκη, δούλεψε πολλά χρόνια φωτογράφος και ξαναγύρισε στο σπίτι του. Γνώρισε τι θα πει μετανάστης και νόμισε ότι καλύτερα κοντά σπίτι μου πάραξε να φαίνω γύρα στον κόσμο.